in this unit, Year 5 chose to present a short story titled Domilo Hysteridas. This phrase echoes to everyday situations where quarreling and fighting take place. We are hoping that you enjoy our short play. In Greek mythology, Ares, or Eris, was the goddess of chaos, strife, and discord. Peleus and Thetis ought not to invite her to their wedding, in which they invite every other god and goddess, for fear she may cause trouble and spoil the wedding ceremony. However, Hermes, the cheeky god, relays the news to Ares about the imminent wedding, with the purpose to annoy her. And this is the point where our short play begins. Έριδα! Θα πας στο γάμο? Ποιο γάμο? Θα γίνει γάμος, δεν το ξέρω. Η Πηλεάς και της Θέτιδας. Α, ναι. Και πότε παρακαλώ είναι ο γάμος? Σε λίγες ώρες. Δεν σε κάλεσαν? Όχι. Δεν μπορούν να καλέσουν και όλους. Α, μην το λες αυτό. Εγώ ξέρω. Έχω καλέσουν όλους τους θεούς και όλες τις θεές. Όλους τους σπουδαίους και τις σπουδαίες. Και τους ήρωες, τον Ηρακλή, τον Θησέα, τον Κεταβροχείρονα, όλους. Α, έτσι, Ναι, μα γιατί δεν κάλεσαν και σένα, μόνο σένα δεν κάλεσαν. Αυτό δεν θα το αφήσω έτσι. Δεν με ξέρω καλά. Σε ξέρουν, πώς δεν σε ξέρουν. Τώρα θα με μάθω πιο καλά. Τι έχει να γίνει, τι θα γίνει. Να μην σε νοιάσεις, θα δεις. Άκου να καλέσουν όλες και όλες και εμένα να μην με καλέσουν. Τι τους έχω κάνει? Άκουσα να λένε ότι η στιγμή της του παντού. Όπου καφάς και εσύ μέσα. Α, ναι, και ποιος το λέει αυτό? Θεοί και θεές. Μα πιο πολύ οι θεές. Μα, άκουσα την Ήρα να λέει ότι είσαι η φόβηθη το μάτι της. Εσύ θες, λέει, που τα κάνετε με το βίο. Α, ναι, το άκουσα. Λέω, μόνο και του παντού, Ναι, τυχώνεις. Τώρα θα δείτε πώς θα σας τυχώσω. Τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει. Να μην σε νοιάσεις, του είπα. Αυτό που έλειπε να σου πω και τι θα κάνω. Άκου να μην με καλέσουν. Θα είμαι και εγώ στο γάμο. Βέβαια, εσύ θα είσαι εκεί. Θα σου φέρω νέα από το γάμο, Έριδα, να ξέρεις τι έγινε. Να μου λείπουν να λέω στο κουτσομπόλι. Ουρεβάρ, λοιπόν. Φεύγω. Θα χάσω το γάμο. Να πας και να μην γυρίσεις. Δεν με καλέσατε, θα αρχίσει ο γάμος σας. Αλλά θα δούμε πώς θα τελειώσει. Να φάτε και να πείτε και να σας κάτσει στο λαιμό. Αφού καλά, άρχισαν και όλα τα πανηγύρια. Ξέρω ότι εσύ, Ήρα, έβαλες το χεράκι σου να μην με καλέσεις. Μπορεί και εσύ, τώρα περηφανιακά, νομίζεις ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Είσαι χωρίς διαθέτεις. Και ό,τι του ζητήσεις, εκείνος δεν σου χωράει κάτι. Ζηλεύεις, Έριδα, ζηλεύεις. Η θύλια θα σε πάρει και η καρδία σου. Τι να τους κάνεις να τους θυμηθείς, τι να τους κάνω. Να ρίξω προχή και να τους κάνω μουσκεμα. Δεν μπορώ. Δεν είναι ο Δίας. Να βάλω σκύλους να ωρεάζουν όλο το βράδυ
Ναι, σιγά, δεν θα τους νοιάξει. Δεν εισχρόνητο αυτή τους με τέτοια. Θα πω στον αδελφό μου τον Άρη να αρχίσει κανένα πόλεμο, άλλο που δεν θέλει. Αλλά θα είναι και αυτός έτσι. Τι που λέει να κάνω. Το βρήκα! Να τις πάρουν, να τσακωθούν μεταξύ τους. Να μαλλιοτραπηθούν. Πω τι έχει να γίνει. Η Ήρα μπορεί να είναι γριά, αλλά νομίζει ότι είναι ακόμη 20 χρονών. Η Αθηνά, με την περηφάνεια της, νομίζει ότι δεν έχει άλλη πιο όμορφη από αυτή. Χαχα, θα γελάσει ο κάθε πικραμένος. Το μόνο που θέλω είναι να πάρει χαμπάρι η Αφροδίτη. Θα πάρει, είμαι σίγουρη. Μόλις ακουστεί ομορφιά, πρώτη θα τρέξει. Πού να βρω ένα μήλο, έχει κανείς σας ένα μήλο, ένα χρυσό μήλο. Να το πάρει, έχετε το νου σας. Εγώ είμαι η Έριδα. Όσο και να προσπαθείτε να μου με κρατήσετε έξω από τη ζωή σας, θα βρίσκω τρόπο να κρυφώνω μέσα και να σας αργατεύω. Όλο και κάποιο μήλο θα πετάω μέσα στη ζωή σας. And indeed, Editha succeeded in her plan. She threw a golden apple with the inscription, "To the fairest among the wedding guests." Ida, Athena, and Aphrodite quarreled with each other over it and spoiled Peleus and Thetis' wedding. Worse was yet to come as the result of Editha's revenge act. Then, at the wedding of Peleus and Thetis, Editha sowed the seeds that ultimately led to the Trojan War. Ever since, the phrase, "the miller is Editha's," remains synonymous to the reason of quarrelling about something. Yes, the origins of the phrase go as far back as the Trojan War, but is still part of everyday Greek vocabulary.